Έχουμε περάσει τώρα στο βίντεο υπολογισμού των τεκμηρίων για ΙΧ αυτοκίνητα, το οποίο αφορά ιδιοκτήτες αυτοκινήτων ιδιωτικής χρήσης, μεικτής χρήσης, καθώς επίσης και Jeep. Βλέπετε ότι στο taxdevil.gr έχουμε διαμορφώσει τους πίνακες των τεκμηρίων ανάλογα με τον κυβισμό του αυτοκινήτου αλλά και το έτος πρώτης κυκλοφορίας στην Ελλάδα. Πολύ αναλυτικά τα έχουμε χωρίσει ανά 100 κυβικά εκατοστά, ακριβώς δηλαδή όπως πρέπει και προβλέπεται από τον νόμο, και ανάλογα με την παλαιότητα μπορείτε να ανατρέξετε σε κάποιο κελί και να βρείτε ακριβώς το τεκμήριο το οποίο αντιστοιχεί στο αυτοκίνητό σας. Για παράδειγμα, εάν έχετε ένα αυτοκίνητο 1380 κυβικών εκατοστών και το έχετε αγοράσει από το 2007 και μετά, τότε το τεκμήριό σας είναι 5.200 ευρώ. Ενώ αν έχετε ένα αυτοκίνητο 1790 κυβικών εκατοστών και το έχετε αγοράσει την περίοδο 2002-2006, δηλαδή είναι με απλά λόγια πενταετίας, τότε το τεκμήριο που αντιστοιχεί ανέρχεται στο ποσό των 5.320 ευρώ. Αντιστοίχως, ανάλογα δηλαδή με τον κυβισμό του αυτοκινήτου και το έτος της πρώτης κυκλοφορίας, μπορείτε να δείτε στο συγκεκριμένο αναλυτικό πίνακα πόσο είναι το τεκμήριο που σας αντιστοιχεί. Στην επόμενη σελίδα βλέπετε ότι επαναλαμβάνουμε ακριβώς την προηγούμενη διαφάνεια, αλλά αυτή τη φορά για κυβισμό από 2.900 κυβικά εκατοστά έως 4.700. Επομένως, να κάνουμε ένα άλλο γρήγορο παράδειγμα. Έστω ότι έχετε ένα αυτοκίνητο κυβισμού 3.598 κυβικών εκατοστών, τότε αν το έχετε αγοράσει μετά το 2007, το τεκμήριο που σας αντιστοιχεί ανέρχεται στις 25.000 ευρώ, ενώ αν είναι πενταετίας το τεκμήριο μειώνεται στις 17.500 ευρώ, ενώ εάν είναι δεκαετίας και άνω το τεκμήριο μειώνεται στις 12.500 ευρώ. Προχωρούμε τώρα στην επόμενη μας διαφάνεια, στην οποία αναφέρουμε ποια ΙΧ αυτοκίνητα εξαιρούνται από το τεκμήριο. Πρώτον, ΙΧ τα οποία οι ιδιοκτήτες τους έχουν καταθέσει πινακίδες λόγω ακινησίας, για παράδειγμα, ή ολικής καταστροφής. Δεύτερον, ΙΧ τα οποία είναι ειδικά διασκευασμένα για κινητικά ανάπηρους, τα οποία όμως διασκευάστηκαν ύστερα από άδεια της αρμόδιας αρχής για να οδηγούνται από πρόσωπα ή για να μεταφέρουν πρόσωπα με κινητική αναπηρία τουλάχιστον 67%. Τρίτον, όταν μιλάμε για ΙΧ με πιστοποιητικό αυθεντικότητας, το οποίο εκδίδεται από διεθνή ή μεδαπό φορέα που έχει αρμοδιότητα να εκδίδει τέτοιο πιστοποιητικό. Και τέλος, ΙΧ τα οποία ανήκουν σε ατομικές επιχειρήσεις μεταπώλησης που παραδίδουν μεταχειρισμένα αντικείμενα καλλιτεχνικής, συλλεκτικής ή αρχαιολογικής αξίας. Βέβαια, θα πρέπει να ανατρέξετε για περισσότερες πληροφορίες στο άρθρο 45 του νόμου 2859 του 2000 και να τονίσουμε ότι θα πρέπει η άδεια κυκλοφορίας και οι πινακίδες του μεταβιβαζόμενου ΙΧ να έχουν μείνει στη ΔΟΗ στην οποία έγινε μεταβίβαση προς την επιχείρηση μεταπώλησης μέχρι και την ημερομηνία μεταπώλησης. Τώρα, όσον αφορά τα ΙΧ αυτοκίνητα που ανήκουν σε εταιρείες, δηλαδή μιλάμε για όμικρον ΕΠΕ, ΑΕ και κοινοπραξίες, τότε το συνολικό τεκμήριο των ΙΧ αυτοκινήτων υπολογίζεται ως προσωπικό τεκμήριο των όμικρον και ΕΕ ομόρυθμων εταίρων, ανάλογα με το ποσοστό συμμετοχής στην εταιρεία. Επίσης, υπολογίζεται ως προσωπικό τεκμήριο των φυσικών προσώπων που μετέχουν στην ΕΠΕ, μελών της εταιρείας, δηλαδή ανάλογα με το ποσοστό συμμετοχής τους. Επίσης, των διαχειριστών της ΕΠΕ που είναι και εταίροι της, ανάλογα με το ποσοστό συμμετοχής στην εταιρεία. Και τέλος, των διευθυνόντων και τεταλμένων συμβούλων ΑΕ, διοικητών και προέδρων των ΔΣ, επιμεριζόμενοι ισομερώς μεταξύ τους. Επίσης, να τονίσουμε ότι σε γενικές γραμμές για νομικά πρόσωπα μέλη εταιριών, τότε γίνεται μεταφορά των τεκμηρίων στα φυσικά μέλη τους. Προχωρούμε τώρα στην τελευταία μας περίπτωση, η οποία είναι ειδική, στην περίπτωση δηλαδή κατά την οποία το ΙΧ το έχουν γράψει, για παράδειγμα, οι γονείς στο ανήλικο τέκνο τους. Τότε το τεκμήριο θα προσθεθεί στον γονέα εκείνον ο οποίος έχει το μεγαλύτερο εισόδημα.